Πέρλα με ρίγες. Πάνω σε επιφάνεια βαμμένη με πλαστικό χρώμα βελούτο, λευκής ή ανοιχτής απόχρωσης, εφαρμόζουμε μία ή δύο στρώσεις περνώντας με το ειδικό γάντι τεχνοτροπίας. Μετά από 1 ή 2 ώρες και αφού η επιφάνεια έχει στεγνώσει τελείως, δημιουργούμε λωρίδες με χαρτοτενία και εφαρμόζουμε τη δεύτερη απόχρωση πέρλα που έχουμε επιλέξει σε 1 ή 2 στρώσεις. It wipes out long distance radio